Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλό και ευλογημένο Σαββατοκύριακο εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και με ό,τι άλλο εσείς υποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε like. Θέλω να στείλω χαιρετισμούς στους φίλους μου σε όλο τον κόσμο. Σε όλο τον κόσμο όμως, πραγματικά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιατί από τότε που ξεκίνησα να βάζω μετάφραση σε 15 γλώσσες, υπάρχει, έτσι βλέπω στα στατιστικά πως παρακολουθείτε τα βίντεο μου από όλο τον κόσμο και είμαι πάρα πολύ απέραντα ευγνώμων. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως τα βίντεο που κάνουμε εδώ, τα ανοίγματα αυτά είναι γενικά ανοίγματα. Και αυτό σημαίνει ότι δεν μπορεί να σας ταιριάζουν όλα όσα λέω. Κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει, ό,τι σας αρέσει επίσης, μια χαρά και αυτό. Και εάν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω ότι τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link, γιατί εγώ θέλω το βίντεό σας να είναι εκεί και να το βλέπετε όσες φορές εσείς επιθυμείτε. Λοιπόν, τι άλλο να πούμε? Να πούμε το θέμα μας φυσικά, έτσι. Λοιπόν, ένα θέμα που το έχετε αγαπήσει πάρα πολύ, το κάνω ανά 15 μέρες και το σημερινό και το αυριανό, γιατί όπως έχω πει είναι γενικά ανοίγματα. Δεν απευθύνονται σε κάποιον έναν από εσάς προσωπικά, άρα και κάθε μέρα να το κάνω, κάτι άλλο θα βλέπουμε, τόσο απλά. Οπότε πάμε να κάνουμε το κίνηση ματ, θα σε ευνηδιάσει και για να δούμε, θα σε ευνηδιάσει ναι ή όχι, γιατί έχει και αυτό σημασία. Δεν είναι πάντοτε θετικό το αποτέλεσμα σε ένα θέμα που βάζουμε. Δεν επιλέγω ποτέ τις κάρτες, ό,τι γίνεται εδώ μπροστά σας. Πάμε λοιπόν να επιλέξετε. Αμέθιστο, ροζ χαλαζία, μαύρη τουρμαλίνη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ σήμερα. Λοιπόν, κάρτα βάσης, έχουμε μια εξαιρετική κάρτα. Δική σας κάρτα είναι η κάρτα βάσης και δηλώνει είτε το λόγο για τον οποίο παρακολουθείτε το άνοιγμα, είτε πως νιώθετε για κάποιο πρόσωπο, γιατί σίγουρα προφανώς έχετε βάλει κάποιον άνθρωπο στο μυαλό σας και για αυτόν ή για αυτήν, για τους κυρίους της παρέας, θέλετε να μάθετε αν κάνει κάτι και σας εντυπωσιάσει. Δύναμη λοιπόν, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα, είναι μια κάρτα που μιλά για πάθος. Βεβαίως, το λιοντάρι άγριο ζώο είναι, άγρια ένστικτα. Τώρα, από εκεί και πέρα είναι επίσης μια κάρτα που μπορεί να μιλά και για συμφιλίωση, γιατί πάντα έχουμε τη γυναίκα με το λιοντάρι, που είναι συμφιλιωμένοι εδώ, δεν τσακώνονται. Και από την άλλη μπορεί να δηλώνει ότι έχετε πάρα πολύ έντονο συναίσθημα προς κάποιον άνθρωπο και βεβαίως προσπαθείτε αυτό το συναίσθημα να το τυθασεύσετε, ούτως ώστε να μην φεύγει αυτό μπροστά και σας καθορίζει τη ζωή. Πάμε να δούμε όμως την άλλη πλευρά. Μάλιστα, παιδιά, πάρα πολύ εντυπωσιακές κάρτες έχω ανοίξει.
για το δικό σας το άνοιγμα. Ένας χαμός γίνεται από την άλλη πλευρά. Να ξέρετε ότι σε πολύ μεγάλο βαθμό είστε συντονισμένοι στις ίδιες ενέργειες και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δύο άνθρωποι, έτσι, να είναι συντονισμένοι στις ίδιες ενέργειες. Να έχουν τα ίδια θέλω, τις ίδιες επιθυμίες. Αυτό είναι κάτι καταπληκτικό. Και εγώ το βλέπω αυτό πάρα πολύ έντονα στο δικό σας άνοιγμα. Φαίνεται λοιπόν ότι η άλλη πλευρά είναι πάρα πολύ πιθανό να σας παρακολουθεί. Πρώτο στοιχείο. Γιατί είμαστε στην άλλη πλευρά, οπότε δεν βάζω εσάς μέσα, αν παρακολουθείτε. Πάντως η άλλη πλευρά φαίνεται να σας παρακολουθεί, δεν ξέρω αν έχετε κοινούς φίλους και μπορεί να μαθαίνει κάποια νέα ή από τα social media που πλέον έχει γίνει το νούμερο 1 πληροφοριοδότης. Έχω το ζώδιο του υδροχόου και το ζώδιο του ταύρου. Απλή αναφορά κάνω στα ζώδια, δεν είμαι αστρολόγος. Όταν τα βλέπω τα αναφέρω και από εκεί και πέρα δεν σημαίνει ότι αν σας ταιριάζουν αυτά που σας λέω, δεν σημαίνει ότι πρέπει να ταιριάζουν και τα γράμματα όταν ανοίγω ή τα ζώδια. Αλλήμον. Λοιπόν, υπάρχουν βίντεο που πιάνουν 5-6 χιλιάδες προβολές. Είναι δυνατόν να ανταποκρίνονται σε όλους, ας πούμε, 2 ζώδια? Όχι. Πάμε λοιπόν, πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Έχουμε λοιπόν εδώ το ζώδιο του υδροχόου, είπαμε και το ζώδιο του ταύρου. Έχω έναν βασιλιά, ο οποίος είναι ο βασιλιάς της αλήθειας, της ειλικρίνειας, της λογικής. Είναι ένας εξαιρετικός συζητητής και επίσης ένας άνθρωπος που δεν διστάζει ποτέ να κάνει ακόμα και προσωπικές θυσίες προκειμένου να πετύχει αυτό που θέλει. Στοχεύει πάντα πάρα πολύ ψηλά. Έχει στρατιωτικές αρετές, έχει πειθαρχία, το πρώτο και το κύριο, και μπορεί να πετυχαίνει όντως στη ζωή του σημαντικά πράγματα. Τώρα να δούμε το δικό σας το κομμάτι εδώ, έτσι. Έχω την κάρτα της επανασύνδεσης, παιδιά. Οπότε εδώ, γι' αυτό σας είπα, είστε συντονισμένοι στις ίδιες ενέργειες. Αναπολύει τις όμορφες στιγμές που έχετε ζήσει μαζί. Θέλει πάρα πολύ να τις ξαναζήσετε. Οπότε, για να δούμε όμως. Η αλήθεια είναι ότι μετά μεσολαβεί ένας πύργος, έτσι, και ο πύργος δεν αφήνει και πολλά περιθώρια, γιατί είναι μια κάρτα που συνδέεται πάρα πολύ και με το χωρισμό, ξεκάθαρα. Μετά ακολουθεί όμως άλλη μια κάρτα, η οποία δηλώνει την ηρεμία, ισορροπίες, αρμονία, αποκατάσταση σχέσης και μετά έχω έναν αρχιερέα και γι' αυτόν τον αρχιερέα θέλω να ζητήσω διευκρίνηση για να δω τι κατεύθυνση θα δώσω κι εγώ. Γιατί μπορεί ο αρχιερέας να μας δηλώνει ότι ο άνθρωπος αυτός είναι παντρεμένος. Άρα, αφού είναι η τελευταία κάρτα από αυτές τις πρώτες που έχω ανοίξει, ξεκάθαρα θα σας έλεγα ότι ναι, πάρα πολύ επιθυμεί να είστε και πάλι μαζί και να έχετε μία όμορφη και ισορροπημένη σχέση, αλλά ο αρχιερέας δεν επιδέχεται αντίρρησης. Πάμε λοιπόν να δούμε. Ο αρχιερέας αναφέρεται σε εσάς, ναι ή όχι. Αυτή η κάρτα δεν είναι θετική για σχέσεις, άρα εδώ έχω ένα ξεκάθαρο όχι και υπάρχει λοιπόν μεγάλη πιθανότητα ο άνθρωπος αυτός να είναι παντρεμένος, ένα, ή παντρεμένη για τους κυρίους της παρέας, ένα αυτό και ένα δεύτερο, να υπάρχουν ανάμεσά σας κάποιες διαφορές, μπορεί δηλαδή οι οικογένειές σας να μην αποδέχονται αυτή τη σχέση, γιατί ο αρχιερέας είναι μια κάρτα που συνδέεται πάρα πολύ με το συντηρητισμό. Οπότε, έτσι, με αυτή την προέκταση, πάντως ο αρχιερέας εκεί είναι εμπόδιο. Δεν έχουμε προς το παρόν φως. Για να δούμε όμως τελικά τι θα γίνει, θα την κάνει αυτή την κίνηση. Να σε ευνηδιάσει, ναι ή όχι.
Λοιπόν, βλέπω, είναι σε μεγάλο εκνευρισμό, παιδιά, αυτός ο άνθρωπος. Πραγματικά όμως, έτσι είναι εκνευρισμένος, είναι εκνευρισμένη πολύ, προβληματισμένη, σε δίλημμα μεγάλο. Πιθανότατα και να τσακώνεται με το περιβάλλον γύρω-γύρω, έτσι. Δίλημμα, το είπαμε, δεν ξέρω πού να πάω, αλλά ξέρετε κάτι, τελικά αποφασίζει να γεφυρώσει το χάσμα ανάμεσά σας. Για να δούμε αν θα επιβεβαιωθεί αυτό, γιατί το έχουμε δει, ότι σαν πρόθεση το έχουμε δει ξεκάθαρα. Να δούμε όμως αν όντως θα γίνει. Μία πρώτη θετική απάντηση, παιδιά, εδώ με έναν ακόλουθο. Αλλά όχι σύντομα. Ωραία. Απίστευτο, 3 στα 3 άνοιξα πεντάκτηνα. Έχουμε και το ζώδιο της Παρθένου εδώ. Ξέρετε κάτι, είναι 3 στα 3 θετικές κάρτες. Ότι ναι, θα την κάνει την κίνηση, να έρθει προς το μέρος σας και να αποκατασταθεί η σχέση σας. Γιατί θεωρεί ότι δεν ήταν ισορροπημένο αυτό που ζούσατε, πολύ πιθανόν, έτσι, και ότι δεν σας πρόσφερε όλα αυτά που σας αξίζουν και η πρόθεση τώρα είναι να έρθει με χέρια γεμάτα, με καρδιά γεμάτη, να φέρει μια ισορροπία σε αυτό, να προσφέρει και σε εσάς κάτι από όλα αυτά που έχετε προσφέρει. Το θέμα είναι ότι όταν έχουμε 3 στα 3 πεντάκτηνα, όλο αυτό δεν πρόκειται να εξελιχθεί σε σύντομους χρόνους. Και το καταλαβαίνω, έχετε απόλυτο δίκιο να έχετε και την αγωνία σας και να θέλετε να μάθετε χρονικά πότε, δυστυχώς δεν μπορώ να σας απαντήσω σε αυτό. Δηλαδή μπορεί να είναι και κάτι που να γίνει σε 6 μήνες. Γιατί ακριβώς δεν με βοηθήσαν οι κάρτες σε αυτό, αλλά δεν φταίνε οι κάρτες. Έτσι, σε κάποιες περιπτώσεις είναι οι ενέργειες τις οποίες μπορεί να υπάρχουν εμπόδια, που υπάρχουν εμπόδια, τα είδαμε και σας τα είπα. Υπάρχουν εμπόδια, μπορεί να υπάρχουν άλλοι άνθρωποι και να πρέπει να γίνουν ξεκαθαρίσματα και να πρέπει αυτή τη φορά το ξεκίνημα που θα κάνετε να είναι πιο προσεκτικό, κάπως, δεν ξέρω, τις συνθήκες, τις σχέσεις του καθενός από εσάς. Αυτό όμως που βλέπω ξεκάθαρα είναι ότι ναι, 3 στα 3 ναι, έχετε να περιμένετε την επιστροφή του ανθρώπου που έχετε βάλει στο μυαλό σας, αλλά με πολύ αργούς ρυθμούς. Με πολύ αργούς ρυθμούς. Από την άλλη, ο υπότης πεντάκτηνο μπορεί να είναι ο πιο αργός από όλους τους υπότες, αλλά είναι και ο πιο σταθερός. Είναι ο άνθρωπος που πάντα επιλέγει σύντροφο κοιτώντας μακριά. Δεν τον ενδιαφέρει το παροδικό. Δεν τον ενδιαφέρει να είναι κάτι με το οποίο περνάει καλά και μετά το ξεχάσαμε. Θέλει σταθερές και μακροχρόνιες σχέσεις. Αυτά, αγαπημένες και αγαπημένοι. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε.
Και ποια θα είναι αυτή η κίνηση ματ, η οποία θα κάνει κάποιος άνθρωπος που έχετε βάλει στο μυαλό σας φυσικά, και θα σε ευνηδιάσει. Για να δούμε. Όπα. Εδώ μας πετάχτηκε ένας βασιλιάς σπαθί. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του υδροχόου. Βεβαίως μπορεί να είστε κι εσείς εδώ, έτσι. Ή μπορεί να δηλώνει μια κατάσταση. Μια δύσκολη απόφαση που έχετε να πάρετε εσείς ή κάποιος άλλος. Εδώ πάντως έχουμε έναν βασιλιά, ο οποίος έχει στρατιωτικές αρετές. Μυαλό, λογική, τη βάζει μπροστά και πίσω το συναίσθημα, ηθική, δικαιοσύνη και όλα αυτά τα έχει ως αρχές στη ζωή του και με αυτά πορεύεται στη ζωή του. Ένα πρώτο μηνυματάκι, οκ. Μα τι καταπληκτική και λατρεμένη κάρτα έχετε. Τώρα αν σας πω ότι και αυτή η κάρτα από μεγάλη αρκάνα όμως, γιατί πριν είχαμε μικρή αρκάνα, συνδέεται με το ζώδιο του υδροχού, τι θα μου πείτε, ότι είναι σύμπτωση? Δεν το νομίζω. Εντάξει, για κάποιους έτσι είναι ένα πολύ πολύ δυνατό μήνυμα, φαντάζομαι. Αναφορικά με το ζώδιο λέω. Αλλά σε κάθε περίπτωση εδώ έχετε μία εξαιρετική κάρτα, είναι δική σας κάρτα, είναι κάρτα βάσης. Και πριν πω οτιδήποτε άλλο αναφορικά με αυτή την κάρτα, θέλω να σας πω ότι ακόμα και αν είστε σε μια πάρα πολύ δύσκολη στιγμή της ζωής σας, ακόμα και νιώθετε, δεν ξέρω, απελπισία, θλίψη, στεναχώρια, οτιδήποτε, μα οτιδήποτε και αν νιώθετε, να ξέρετε ότι όλο αυτός ο κύκλος πλησιάζει προς το τέλος του. Κοντεύει να κλείσει και σας καλεί εδώ η κάρτα να λάμψετε και πάλι. Και αυτό είναι καταπληκτικό και υπέροχο. Είναι η κάρτα που φέρνει την πίστη, την ελπίδα, τη θεραπεία και είναι το φως στο τούνελ. Πραγματικά μια εξαιρετική και υπέροχη κάρτα. Βεβαίως εδώ μπορεί να είναι, γιατί είναι κάρτα βάσης δική σας καρτούλα, μπορεί να είναι η ελπίδα σας. Όντως κάποιος άνθρωπος που έχετε βάλει στο μυαλό σας κάτι να κάνει και να σας ευνηδιάσει. Πάμε να το δούμε μαζί. Πω, παιδιά, τι γίνεται, τι του έχετε κάνει του ανθρώπου, πω. Ένας χαμός γίνεται εδώ, απίστευτες κάρτες. Μιλάμε για πολύ πόνο, είναι πολύ πληγωμένος ή πληγωμένη για τους κυρίους της παρέας, μα πολύ όμως, έχω την κάρτα της επανασύνδεσης, δεν ξέρω τι γίνεται σήμερα, είναι φοβερό. Δεύτερο άνοιγμα, δεύτερη φορά ανοίγω την κάρτα της επανασύνδεσης. Λοιπόν, οκ. Σκέφτεται αναπολύ τις όμορφες στιγμές που έχετε περάσει μαζί, θέλει να τις ξαναζήσετε, δεν μπορεί να αποδεχτεί αυτό το χωρισμό. Από την άλλη όμως έχω μια κάρτα εκεί, στο τέλος, η οποία δεν μου αφήνει θετικές έτσι, εξελίξεις. Μπαίνει ένα τείχος εκεί. Παρόλο που είναι πάρα πολύ έντονο να ξέρετε το στοιχείο της επιστροφής, εδώ όμως έχουμε να κάνουμε με έναν άνθρωπο που ίσως είναι και επιπόλαιος, ίσως ονειροβατή. Δεν ξέρω αν έχουμε να κάνουμε και με γάμο σε κάποιες περιπτώσεις, ή με ζήλια,
Πολύ έντονη ζήλια όμως, παιδιά. Δηλαδή γενικά δεν είναι, δεν έχω θετικές κάρτες. Ο πόνος της άλλης πλευράς είναι δεδομένος, δηλώνεται ξεκάθαρα. Ότι θέλει να είστε μαζί επίσης δηλώνεται ξεκάθαρα. Ότι πενθεί που δεν είστε μαζί επίσης δηλώνεται ξεκάθαρα. Αλλά έχω και κάποιες κάρτες οι οποίες δεν είναι και οι καλύτερες να σας πω. Καταλάβατε. Τέλος πάντων, πάμε να δούμε την εξέλιξη και θα δούμε παρακάτω. Δεν είναι δηλαδή με την έννοια του να τολμήσει να κάνει κίνηση έτσι και να έρθει προς εσάς και όντως να σας ευνηδιάσει με τον α ή β τρόπο στην κάθε περίπτωση. Για να δούμε. Φοβερό, οκ. Μάλιστα. Προς το μέρος σας κοιτάει, αυτό είναι σίγουρο. Κάτι θα μάθετε επίσης για αυτόν τον άνθρωπο είναι σίγουρο. Τώρα αν θα είναι άμεσο το μήνυμα, δηλαδή αν θα σας το στείλει αυτός ή αυτή, αυτό παίζεται. Και βέβαια εδώ τα βουνά, τα δύσβατα, τα βραχώδη όρη. Πολύ δύσβατα. Δεύτερη φορά έτσι πάει φορτσάρι το άνοιγμα και παπ πηγαίνει και υψώνεται ένα τείχος. Για να δούμε, τρίτη και τυχερή ή όχι. Για να δούμε, τι θα δούμε εδώ. Wow. Βασίλισσα Κούπα, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Καρκίνου και γενικά άλλα ζώδια δεν έχουμε μέχρι στιγμής. Wow, τι έγινε παιδιά. Ναι, αυτή είναι και κίνηση ματ και ευνηδιασμός και τα πάντα όλα είναι. Οκ. Λοιπόν, δεν πειράζει να ερμηνεύσω μέχρι εδώ και μετά θα ανοίξω μία τελευταία διευκρινιστική καρτούλα για αυτήν εδώ την κάρτα που είναι μια υπέροχη για τα εργασιακά αλλά δεν είναι αντίστοιχα το ίδιο για τα αισθηματικά. Φαίνεται λοιπόν ξεκάθαρα εδώ από αυτές τις δύο καρτούλες ότι έχετε όντως να περιμένετε επιστροφή αυτού του ανθρώπου στη ζωή σας. Γιατί εδώ είναι σαν να μας λένε οι κάρτες ότι υπάρχει και αγάπη, αληθινή αγάπη, βαθιά αγάπη, υπάρχει και πάθος, η επόμενη καρτούλα, υπάρχει και πάθος. Καθώς επίσης είναι και ένας άνθρωπος που δεν εγκαταλείπει. Ίσως αυτό που σας είπα ότι είναι ονειροβατή και τέτοια, ναι, δηλαδή με την έννοια του ότι σας ονειρεύεται πάρα πολύ. Κάνει σκέψεις για εσάς, πολλές και μπορεί να σας ζηλεύει, έτσι όπως σας το είπα στην αρχή. Εδώ όμως η τρίτη καρτούλα δηλώνει δύσκολες σχέσεις, δηλαδή με την έννοια του ότι σχέσεις που θέλουν πάρα πολύ δουλειά προκειμένου να σταθούν και να πάνε καλά. Γι' αυτό θέλω διευκρίνηση εδώ. Αν έχουμε ένα ναι ηχηρό, ότι ναι, έχει αποφασίσει αυτός ο άνθρωπος ότι θα κάνει πολύ κόπο και όσο κόπο μάλλον και όσο προσπάθεια χρειάζεται για να πάει καλά η σχέση αυτή τη φορά. Λοιπόν, ναι ή όχι θέλουμε. Ξεκάθαρα. Και έχουμε ένα τεράστιο ναι ρε παιδιά. Τεράστιο ναι. Δηλαδή είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό το άνοιγμά σας. Όταν λέμε τεράστιο, μια από τις πιο ωραίες κάρτες που έχουμε στην Ταρό, μια κάρτα θεμελίωσης, σταθερότητας, γιορτής, γάμου. Τι να πω. Αλλαγή, έτσι, αλλαγές φέρνει. Δηλαδή μπορεί να φέρει, έτσι, όπως το λέμε και μια καινούρια σχέση που μπορεί να μην είναι καινούρια, αλλά να ξανά είναι μαζί ένα ζευγάρι που ήταν στο παρελθόν μαζί. Άλλωστε ούτως ή άλλως έχουμε εδώ και την κάρτα της επανασύνδεσης, καθώς επίσης και άλλη μια κάρτα η οποία δηλώνει την επιθυμία του ανθρώπου αυτού να είστε μαζί.
Οπότε, ναι, εδώ ξεκάθαρα έχουμε κίνηση ματ και καραμπινάτι κιόλας. Και όσες και όσοι το επιθυμείτε, εύχομαι πολύ πολύ σύντομα να γίνει αυτή η κίνηση. Και σε εσάς θα πω, γιατί είχαμε μπαστούνια, ότι θα κινηθεί σε κάπως γρήγορους ρυθμούς αυτό. Δηλαδή, εντός του μήνα, όχι αυτού του μήνα που κοντεύει να τελειώσει, έναν μήνα δηλαδή, έτσι, 20 με 20 ας πούμε, κάτι τέτοιο. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε εδώ τι θα δούμε. Ο άνθρωπος που έχεις βάλει κατά νου θα κάνει κίνηση ματ και θα σε ευνηδιάσει. Πόσες κάρτες πέσανε, παιδιά. Πώς παδιά. Τώρα είστε εσείς εδώ που θέλετε δικαίωση. Είναι η άλλη πλευρά που σκέφτεται ότι σας έχει αδικήσει, γιατί εδώ έχω δύο πολύ κάρτες, έτσι, έχω σπαθιά εδώ και μάλιστα από τα σπαθιά τα οποία δεν είναι και... δηλαδή η μία εκ των δύο έχει συνδεθεί πάρα πολύ με το ψέμα, με την κλοπή, με την εξαπάτηση, με την απιστία και τα λοιπά και τα λοιπά και τα λοιπά. Τίποτα θετικό. Και από την άλλη έχω δύο κάρτες μεγάλη αρκάνα, οι οποίες μιλούν για δικαιοσύνη, για δικαίωση, για δεύτερη ευκαιρία, για αλλαγές. Μάλιστα, είχαμε πολύ επεισοδιακό ξεκίνημα, για να δούμε τι θα δούμε παρακάτω. Κάρτα βάσης εδώ, δική σας καρτούλα, κόπωση. Κόπωση. Είναι σαν να είστε σε μία καμπή της ζωής σας. Κάποιοι βέβαια από εσάς, εγώ εύχομαι κανένας, αλλά οκ, αφού αυτή η κάρτα εμφανίστηκε πρέπει να την ερμηνεύσω. Λοιπόν, σαν να βρίσκεστε σε ένα έτσι κομβικό σημείο που θέλετε να τα παρατήσετε όλα και δεν το κάνετε όμως. Προσπαθείτε να βρείτε ακόμα μέσα σας κουράγιο, δύναμη, προκειμένου να ολοκληρώσετε κάτι που πρέπει να ολοκληρωθεί. Θέλω να ξέρετε ότι είναι μια κάρτα που μπορεί πολλές φορές να σηματοδοτεί μια μεταβατική περίοδο ζωής, πέρασμα λοιπόν από μια κατάσταση σε μια άλλη, και αυτό πάντα είναι κάτι δύσκολο όταν το βιώνουμε. Όταν το ολοκληρώνουμε βέβαια εκεί μας απογειώνει, αλλά μέχρι να το ολοκληρώσουμε είναι ταλαιπωρία. Επίσης μπορεί να... Το μήνυμα για κάποιους από εσάς να είναι ότι κάνετε επαναλαμβανόμενους κύκλους ζωής. Δηλαδή, ίσως, λέω, μια περίπτωση, να επιλέγετε λάθος συντρόφους που έχουν ίσως και κάποια κοινά χαρακτηριστικά. Εδώ η καρτούλα σας λέει ότι εσείς έχετε τη δύναμη και την εμπειρία, να το πω πιο καλά, τη σοφία να μπορέσετε να σπάσετε αυτό τον κύκλο. Βασιζόμενοι πάνω στις εμπειρίες, στα μαθήματα που έχετε πάρει. Και βεβαίως επίσης όσοι νιώθετε την ανάγκη να κάνετε μία στάση και να ανασυνταχθείτε, εννοείται ότι πρέπει να το κάνετε, έτσι, είναι ξεκάθαρο. Για πάμε να δούμε τι θα δούμε στην άλλη πλευρά. Μάλιστα. Έχω να σας πω ότι ο άνθρωπος για τον οποίο έχετε βάλει στο μυαλό σας δεν είναι σε καθόλου καλή φάση ζωής επίσης. Εδώ έχουμε βέβαια λίγο διαφορετικές ενέργειες. Με ποια έννοια? Με την έννοια ότι νιώθει ανταγωνιστικά, ζηλεύει πάρα πολύ, σκέφτεται τώρα με ποιον είναι, με ποιαν είναι, τι κάνει κλπ. Υπάρχει ένας εκνευρισμός.
Κάποιες φορές έτσι στο περιβάλλον του η της για τους κυρίους της παρέας έχει μια περίεργη στάση, δηλαδή είναι σαν να του φταίνε όλα, τα πάντα, να τον ενοχλούν, να είναι σε προστριβές συνέχεια, γιατί νιώθει κιόλας ότι έχει ιτηθεί από εσάς ή από τις συνθήκες τέλος πάντων που σας έφεραν να χωρίσετε. Προσπαθεί πάρα πολύ να κρατήσει ισορροπίες. Έχω το ζώδιο του υδροχόου και το ζώδιο του καρκίνου, που απλές αναφορές κάνω στα ζώδια, έτσι. Δεν σημαίνει ότι πρέπει να σας ταιριάζουν, για να σας ταιριάζει το άνοιγμα. Εσείς μένετε πάντα στη βασική ιστορία. Τώρα λοιπόν εδώ, οι 3 τελευταίες κάρτες είναι πάρα πολύ θετικές. Πάρα πολύ θετικές. Είναι σαν πραγματικά να καταφέρνει να βρίσκει τις ισορροπίες του ή της και να παίρνει δύναμη μέσα από αυτό, πολύ μεγάλη δύναμη, και σαφέστατα επιθυμεί να αποκατασταθεί η σχέση σας. Όχι κατά ανάγκη είναι επανασύνδεση. Θα το δούμε όμως. Έχουμε να ανοίξουμε και άλλες κάρτες. Αλλά εδώ έχω και μία υπέροχη βασίλισσα κούπα, η οποία μπορεί ξεκάθαρα να μας δηλώνει ότι ο άνθρωπος αυτός έχει πάρα πολύ έντονο συναίσθημα προς εσάς. Πολύ όμως. Και αληθινό και βαθύ και θεραπευτικό και όλα αυτά τα υπέροχα που φέρνει η βασίλισσα κούπα. Πάμε όμως να δούμε, θα γίνει όντως όλο αυτό το υπέροχο που βλέπω εδώ. Για να δούμε. Κάτι θα αλλάξει. Αν είστε σε μία φάση ζωής που νιώθετε ότι όλα είναι ακίνητα, θα ξεκινήσουν να γίνονται πράγματα, να τρέχουν πράγματα. 3 στα 3 από την κυρία Λένορμαν έχουμε πολύ όμορφες και πολύ θετικές κάρτες. Δηλαδή εδώ είναι ξεκάθαρο ότι κάποιος θα βρει και τη λύση και θα βρει και το δρόμο του να έρθει προς εσάς. Πολύ πολύ ξεκάθαρο. Και μπορεί να είναι εδώ και άμεση επικοινωνία και δώρο, μπορεί να είναι... Οκ. Μας πετάχτηκε εδώ και ένας παρθένος. Και ένας τοξότης ήρθε στην παρέα μας. Μάλιστα. Λοιπόν, τώρα τα πράγματα έγιναν πολύ πολύπλοκα. Λοιπόν, κάπως μπλέχτηκαν περίεργα και φυσικά εννοείται ότι θα ζητήσω διευκρινιστική κάρτα. Τώρα, δεν ξέρω τι γίνεται παιδιά εδώ, γιατί εγώ θεωρώ σίγουρο ότι θα έχετε επανεμφάνιση αυτού του ανθρώπου στη ζωή σας. Το θέμα είναι, εντάξει, αυτό το είδα ξεκάθαρα και σας το μεταφέρω. Το θέμα είναι όμως ότι έχω κάποιες κάρτες που μου δείχνουν χαρακτήρα και αυτές δεν μ' αρέσουν. Αυτό είναι που με ενοχλεί εμένα. Γιατί εδώ έχω τον άνθρωπο που κινείται με ρυθμούς χελώνας, αλλά εντάξει, οκ, τι να κάνουμε, δεν μπορώ να τους βάλουμε όλους να τρέχουν. Ο καθένας μας έχει τους δικούς του ρυθμούς. Εδώ όμως έχω ταχύτητα, δηλαδή έχουμε σύγκρουση. Έχω ταχύτητα, γρήγορες εξελίξεις, άμεσες εξελίξεις, και από την άλλη όμως έχω έναν άνθρωπο ο οποίος δεν μένει σε μια κατάσταση για πολύ. Έχει μια μεγάλη επιπολαιότητα. Τώρα εδώ έχω επίσης μια κάρτα που είναι δύσκολη και είναι και μεγάλη αρκάνα και δεν μ' αρέσει σαν χαρακτηριστικά ανθρώπου. Γι' αυτό θα ζητήσω διευκρίνηση για αυτή την κάρτα πριν σας πω τα τελικά μου συμπεράσματα. Οκ. Εντάξει.
Δεν έχω αρνητική κάρτα εδώ, οπότε δεν θα πάω στην αρνητική ερμηνεία. Είναι το ότι μπορεί να υπάρχει αυτή τη στιγμή μπλοκαρισμένο συναίσθημα που το έχουμε δει έτσι κι αλλιώς, και μπορεί να είναι επίσης ότι μετράω τις δυνάμεις μου, να δω τι μπορώ να κάνω, μέχρι πού μπορώ να φτάσω, και επίσης συνειδητοποίηση υπάρχει ότι πρέπει να σας προσφέρει με τη σειρά του ή με τη σειρά της και εσάς κάτι από όλα αυτά που έχετε εσείς προσφέρει με πάρα πολύ αγάπη. Άρα λοιπόν η επιστροφή, ναι, έχει φανεί, αν μη τι άλλο η επικοινωνία, έτσι, σε ένα πρώτο βήμα. Εγώ θεωρώ εδώ ότι είναι και συνάντηση σίγουρα, γιατί οι υπότες πάντα ούτως ή άλλως έχουν εξέλιξη, δείχνουν εξέλιξη σε μία κατάσταση. Τώρα, αναλόγως με το στοιχείο που εκπροσωπούν, εκεί έχουμε πιο γρήγορα και πιο αργά. Εδώ έχουμε και το γρήγορα και το αργά, άρα πάμε στη μέση. Ούτε γρήγορα ούτε αργά. Κανονικά λοιπόν, κανονικές οι εξελίξεις θα είναι χρονικά, αλλά ναι, θεωρώ ότι θα υπάρχουν εξελίξεις. Και κάποιες τυχερές, κάποιοι τυχεροί, θα κάνετε μαζί και ταξίδι, παρακαλώ. Και με το καλό να γίνουν όλα αυτά τα όμορφα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.